Λοιπόν, γιατί αξίζει να ασχοληθείτε τώρα με τα κρυπτονομίσματα? Προσωπική μου άποψη, επειδή παίζω πάρα πολλά χρόνια καζίνα, φρουτάκια, πόκερ και όλων των ειδών, πιστέψτε με, ειδικά τα φρουτάκια μην τα ακουμπήσετε καν. Είναι απίστευτα, δηλαδή θα χάσετε, δεν υπάρχει περίπτωση. Και όσοι παίζουν με μικρά ποσά, ναι, θα χάσετε λίγα ποσά σχετικά, ας πούμε, άμα παίζει με 20 λεπτά και 20 λεπτό και 40 λεπτό, 30 λεπτό, δεν θα χάσετε με έναν το ίδιο που θα παίξει με 1 ευρώ, 2 ευρώ, 5 ευρώ, ξέρω εγώ, πολύ πιο λίγα. Ωστόσο δεν θα κερδίσετε και ποτέ πολλά. Δηλαδή θα παίζετε με 20 λεπτά, θα κερδίσετε, ξέρω εγώ, άντε στη καλή σας, θα κερδίσετε επί 1000 το ποντάρισμά σας. Είναι 200 ευρώ. Τα 200 ευρώ θα τα χάσετε μπορεί και την ίδια μέρα. Οπότε είναι τζάμπα. Και όχι μόνο θα χάσετε τα 200 ευρώ που κερδίσατε, θα χάσετε και αυτά που έχετε στην τσέπη σας ή αναλόγως όταν παίζετε στον υπολογιστή, αυτά που έχετε στη Visa, ξέρω εγώ, στη Mastercard. Ξεκολλήστε με αυτά. Εντάξει, μία στο τόσο, να το κόψετε, είναι καλό. Καλύτερα να ασχοληθείτε με μια επένδυση. Τα κρυπτονομίσματα. Όποιος έχει ακούσει με κρυπτονομίσματα και έχει πάρει μια ιδέα, πιστεύω και το λένε πολλοί αυτό, ότι είναι το μέλλον του χρήματος. Δηλαδή θα φύγουμε από τα παραδοσιακά χαρτονομίσματα και όλα αυτά και οτιδήποτε νόμισμα και οτιδήποτε δηλαδή θέλουμε να πληρώνουμε ένα στον άλλον θα δημιουργείται μέσα από τον υπολογιστή, μέσα από blockchains, πώς τα λένε αυτά, δεν είμαι και τόσο ειδικός. Ωστόσο έχω διαβάσει ότι είναι το μέλλον. Καλύτερα να ασχοληθούμε τώρα, όποιος είναι να ασχοληθεί, και ας βάλει και 100 ευρώ τώρα, 200 ευρώ και ας τα χάσει, ρε παιδί μου, δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή και άμα πας στο καζίνο θα τα χάσεις 100-200 ευρώ τσακ μπαμ. Ενώ αυτά δεν τα χάσεις με τη μία. Μην νομίζεις, ας πούμε, ότι θα τα βάλεις τώρα και θα τα χάσεις, εκτός και άμα πες σε πυραμίδα, σε ένα κρυπτονόμισμα που είναι πυραμίδα, που είναι λίγο δύσκολο αυτό, δηλαδή με καλή οργάνωση θα βρεις ένα νόμισμα. Και όταν λέω κρυπτονομίσματα, ξέρουν μερικοί που το πιο διάσημο κρυπτονόμισμα είναι το bitcoin, το λεγόμενο bitcoin. Υπάρχουν όμως και χιλιάδες ακόμα κρυπτονομίσματα και όποιος δει και ξέρει θα βγάλει καλά λεφτά, παιδιά. Πραγματικά μπορείς να βγάλεις τρελά λεφτά από κρυπτονομίσματα. Το θέμα είναι να έχεις όρεξη και να έχεις και υπομονή πολύ. Δεν γίνεται δηλαδή να βάλεις τώρα, να βάλεις 1000-2000 ευρώ και να περιμένεις ότι την άλλη μέρα θα γίνουν 10, 20, 30 χιλιάδες ευρώ αναλόγως. Όποιος τα λέει αυτά, ίσως υπάρχουνε, ξέρω εγώ, πολύ λίγοι, όπως είναι και παντού δηλαδή. Αλλά πιστέψτε με, για μας τους κοινούς θνητούς δεν θα βρούμε τέτοιο. Ωστόσο μπορείς με σωστή μελέτη, με σωστή δουλειά να επενδύσεις κάποια λεφτά τώρα. Θα τα αφήσεις κλειδωμένα στο λογαριασμό σου, θα φτιάξεις ένα λογαριασμό με το όνομά σου, έτσι, όλα αυτά όπως τα γνωστά, όπως και στο καζίνο, στα site του καζίνου που παίζουμε, που δίνουμε ταυτότητα και όλα αυτά, πραγματικά. Μην λέτε ψέματα δηλαδή, αλλιώς δεν μπορείτε να κάνετε ανάληψη. Γιατί τα έκανα και εγώ παλιά, αυτό το λέω. Γραφόμουν σε site και έδινα ψεύτικα στοιχεία. Ξέρω εγώ, φοβόμουν, λέω θα με κλέβουνε, θα με κάνουν, δεν τα πίστευα, ήταν τότε που λέγανε γίνονται πολλά στο ίντερνετ. Και μετά όταν κέρδιζα ένα ποσό, με το ζόρι τρέχαμε στη τράπεζα, από εδώ και από εκεί, ποιος είναι αυτός, το όνομα, άντε να εξηγήσεις. Και έχασα και πολλά λεφτά τότε που δεν μπορούσα να τα βγάλω καν. Πρέπει να ήταν 6-7 χιλιάρικα, δεν μπορούσα να τα βγάλω καν. Και έλεγα τα παίξω, άμα τα κάνω 70 χιλιάρικα, μπας και βρω καμιά λύση. Αρχίδια, τα έχασα όλα. Τέλος πάντων, εγώ επειδή είμαι σχεδόν πρωτάρισα κρυπτονομίσματα, έχω το τελευταίο εξάμηνο που αρχίζω και ασχολούμαι. Θα σας δώσω ένα link κάτω, όποιος θέλει να γραφτεί και όποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες να ασχοληθεί πραγματικά, γιατί πιστέψτε με, παιδιά, είναι το μέλλον. Δηλαδή για κάποιον που είναι πειθαρχημένος και όλα αυτά, άμα θέλετε γρήγορο κέρδος και γρήγορο χάσιμο, ναι, πηγαίνετε στα καζίνα, έτσι, δεν λέω. Αλλά άμα θέλετε να δείτε το μέλλον σας λίγο πιο αισιόδοξα και να πείτε τι θα κάνω, ρε παιδί μου, σε 10 χρόνια, τι θα κάνω σε 5 χρόνια, έτσι θα μείνω μια ζωή,
δεν κοινάει τίποτα. Μια ελπίδα, γιατί χρειαζόμαστε να έχουμε μια ελπίδα μέσα μας. Μια ελπίδα ότι θα φτιάξουν, ότι περνάω χάλια τώρα, ξέρω εγώ, και στο μέλλον θα είμαι λίγο καλύτερα. Λίγο, πολύ, αναλόγως ο κάθε άνθρωπος και η τύχη του. Εντάξει, η τύχη παίζει βασικό ρόλο. Η τύχη όμως πρέπει να την κυνηγάμε εμείς οι ίδιοι. Θα έχω κάποια link κάτω. Συγκεκριμένα είμαι σε 3 τώρα που πιστεύω ότι είναι τα πιο γνωστά crypto site. Και το ένα που θα είναι, το best. Πώς ήταν, ξέρω εγώ, παλιά το PokerStars στο poker. Έτσι είναι και αυτή η εταιρεία τώρα που σας βάλω κάτω στα κρυπτονομίσματα, στις επενδύσεις κρυπτονομισμάτων. Αυτά έχω να πω. Πιστεύω για μένα, αφήστε οτιδήποτε, ακόμα και 10 ευρώ, 20 ευρώ να έχει στην άκρη. Ξέρω ότι είναι μια ασθένεια να θέλεις έτσι να βλέπεις κάτι να κυλάει έτσι, ναρκωτικό σχέδιο είναι αυτό, αλλά βγάλτε από το μυαλό σας. Άμα θέλετε, εντάξει, άμα είστε τώρα σε μια ηλικία 50-60 ετών τώρα και γουστάρετε τώρα να πάτε ο pub play και αυτά, εντάξει, πόσο θα αλλάξει. Ένας όμως που είναι 20-30 έχει μέλλον. Και σαφώς έτσι να έχετε και μια δουλίτσα, γιατί πρέπει να τα βγάζετε για από κάπου, έστω και λίγα. Από κάπου τουλάχιστον, παιδί μου, ό,τι μπορεί ο καθένας. Μπορεί να πουλάτε και μεταχειρισμένα πράγματα. Έχετε στο σπίτι, πάντα θα έχετε στο σπίτι κάποια πράγματα που δεν τα χρησιμοποιείτε. Αυτά με σωστή οργάνωση, κάποιος άλλος θα τα θέλει. Κάπου θα βγάλεις λεφτά. Βγάλετε λεφτά, προσπαθείτε να βγάλετε λεφτά. Έτσι. Δυστυχώς, έτσι όπως έχουν γίνει η κοινωνία μας, τα χρήματα είναι βασικό συστατικό για να ξεκινήσει η κοινωνία να πηγαίνει μπροστά και σαν κοινωνία και εμείς οι άνθρωποι που είμαστε ενσωματωμένοι σε αυτή την κοινωνία. Ωστόσο, όπως είπα και πριν, το μέλλον του χρήματος θα είναι τα κρυπτονομίσματα. Οι υπολογιστές, ξέρετε, τώρα έχουν γίνει παντού, δεν υπάρχει άνθρωπος, όπως και με τα κινητά τώρα. Κάθε πληρωμή στο μέλλον θα γίνεται με τα λεγόμενα blockchains, που είναι και καλά δεν μπορεί να τα ελέγχει κανείς, δεν υπάρχει ελεκτική αρχή, ούτε το κράτος, ούτε οι τράπεζες. Αυτό θέλουν να αποφύγουν. Και μην φανταστείτε τώρα, είναι ένα bitcoin, πες ότι έκανε στραβή το 2009 όταν βγήκε και είχες στο πορτοφόλι σου ένα bitcoin, τώρα θα άξιζε 33.000 τώρα. Έτσι, γιατί έχουν σκαμπανεβάσματα. Από τη μια στιγμή μπορείς να τα δεις 60 και μετά την άλλη μέρα είναι παιδί, ξέρετε, ξεπουλάνε, πώς το λένε, ζήτηση και αγορά δηλαδή, όπως είναι όλη η κοινωνία, ο καπιταλισμός, όπως είναι ο καπιταλισμός, έτσι είναι ο καπιταλισμός. Τι ζήτηση έχει, πώς το λένε, πόσο εξόρυξη υπάρχει σε ένα αντικείμενο, σε οτιδήποτε, έτσι. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα, από τη μια στιγμή στην άλλη και το ψωμί, άμα αρχίζουν και κρύβουν τα ψωμιά, έτσι, υπάρχει ζήτηση, γιατί θες να φας. Η τιμή του ψωμιού θα την αχθεί στα ύψη. Έτσι, πρέπει να υπάρχει ένα όριο. Προσφορά και ζήτηση, είναι το σωστό. Προσφορά και ζήτηση. Λοιπόν, παιδιά, μετά από πολύ καιρό, ξέρω, έχω να φανώ πάρα πολύ καιρό. Ευχαριστώ όλους αυτούς που έχουν γραφτεί. Σταματήστε όσο είναι πιο νωρίς και κοιτάξτε το μέλλον των κρυπτονομισμάτων. Πιστεύω ότι είναι το μέλλον πραγματικά, δηλαδή όσο και να το σκεφτείς, θέλει και λίγο μυαλό, έτσι, γιατί κάθε άνθρωπος λέει τώρα το θέλω, τώρα αυτή τη στιγμή, δηλαδή θα παίξω φρουτάκια, θα μου δώσει, ναι, θα παίξω με 50 λεπτά, ξέρω εγώ, μπορεί να μου δώσει ένα επί 500, παπ, 250 ευρώ στη τσέπη, τώρα τα πήρα. Αφήστε τα αυτά, δεν θα γίνει τίποτα. Μια φορά θα χαρίσει η ζωή σου και 100 θα κλαις. Δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή, και αυτά που λένε ξόδεψε, λέει, μόνο όσο εκεί που σε παίρνει και καλά, δηλαδή ξόδεψε αυτά, δεν γίνεται, ρε παιδιά, με βασικό μισθό 6,67 να πούμε, δεν θα χαλάσεις 100 ευρώ. Κάνε blog παντού, blog, να πάνε να γαμηθούν, μην ξαναπαίξεις. Blog και από pub, blog και από site, κράτα ένα site μόνο που βάλει το όριο κατάθεσης, 10 ευρώ την εβδομάδα, ξέρω εγώ, και να ασχοληθείτε πολύ σοβαρά με τα κρυπτονομίσματα. Ευχαριστώ πολύ, θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.